Μία ξεχωριστή μέρα. Γιατί? Επειδή η πιο σημαντική ημέρα στις ζωές των δύο κεντρικών ηρώων του έργου του Ettore Scola συμπίπτει με εκείνη της χώρας καταγωγής τους και είναι η μέρα που ο Führer κάνει την επίσκεψή του προκειμένου να συσφιχθούν οι σχέσεις Γερμανίας και Ιταλίας με την προσχώρηση της δεύτερης στον άξονα. Ένα έργο με φόντο το φασιστικό καθεστώς, λοιπόν, γεγονός που έχει απασχολήσει πολλούς σκηνοθέτες της Ιταλικής μεταπολεμικής γενιάς, που έχουν ερευνήσει το φαινόμενο μέσω αλληγοριών που περιστρέφονται γύρω από τη σεξουαλικότητα και τη διαστροφή. Στο φασισμό, το άτομο χάνει τη μοναδικότητά του. Υπάρχει μόνο ως χρήσιμη μονάδα του συνόλου, όπως ένα λέγκο του βλάκι. Στην ταινία του Σκόλα, το γεγονός αυτό δεν περνάει απαρατήρητο. Μόνο που σημασία δίνεται στην αντίσταση αυτής της μικρής, ασήμαντης μονάδας, εν προκειμένου μιας νοικοκυράς και ενός δημόσιου υπαλλήλου. Και μοιάζει σαν να λέει ο σκηνοθέτης πως αυτές οι μονάδες μπορούν να αντισταθούν, να υψώσουν φωνή κόντρα στην καταπίεση. Μήνυμα που ένας πιο πολιτικοποιημένος σκηνοθέτης του 70 θα απέριπτε ως ουτοπικό και ως αστικού χαρακτήρα πρόταγμα μιας αισιοδοξίας σχεδόν ασυγχώρητης. Ο Σκόλα διορθώνει λίγο τα πράγματα ως προς το παρελθόν της χώρας του και των συμπατριωτών του και δείχνει με ανθρωπιά πως το σημαντικό είναι πως την ημέρα που όλοι γιορτάζουν την υπαγωγή της χώρας στον ευρύτερο συνασπισμό του άξονα, τη μέρα που χάνεται η ατομικότητα της χώρας και των πολιτών της, υπάρχει και η Ιταλία που αρνείται την υποταγή στον ολοκληρωτισμό, η Ιταλία που αντιστέκεται, όπως την κατασκευάζει εκ των υστέρων η ντροπή των επιγόνων, όπως εν προκειμένου ο δημιουργός, η Ιταλία που αρνείται την υποταγή στον εκφασισμό της κοινωνίας, όπως αυτή εκφράζεται και στην αυταρχική Αγία Οικογένεια, που αποτελεί βασικό πυλώνα της ιδεολογικής πλατφόρμας του καθεστώτος. Η Ιταλία λοιπόν αντιστέκεται και παραμένει ανεξάρτητη, όπως οι δύο εξεγερμένες μονάδες, τα άτομα που αρνούνται να καταθέσουν τα όπλα, έστω και αν ο περίγυρος και η πραγματικότητα τους τσακίζει. Εκ των υστέρων ξαναγράφεται η ιστορία με μικρούς ηρωισμούς και παραδίδεται στο κοινό σαν ένα μάθημα ζωής που έμεινε κρυμμένο σαν σε χρονοκάψουλα για να ξαναβγεί στην επιφάνεια όταν οι συνθήκες το επιτρέψουν. Στη διάρκεια της ταινίας, όλα τα στερεότυπα του καθεστώτος παρελάβουν μπροστά στα μάτια μας. Η γυναίκα ως αναπαραγωγική μηχανή, η γυναίκα ως απόλυτη μονάδα υπακοής, χωρίς ιδιαίτερη αξία, πέραν του να δανείζει το σώμα της στους σκοπούς του κόμματος, η γυναίκα μητέρα που μεγαλώνει μελλοντικούς στρατιώτες και άλλες αθόρυβες μελλοντικές μητέρες. Στον αντίποδα, από επιλογή ή από τη φύση, δεν το μαθαίνουμε αυτό, καθώς ο Σκόλα φαίνεται να μην παίρνει θέση πάνω στο προαιώνιο ζήτημα αν κανείς γεννιέται ομοφυλόφιλος ή γίνεται. Στον αντίποδα, λοιπόν, ο Γκαμπριέλε καταρρίπτει όλα όσα η κοινωνία και το καθεστώς έχουν επιβάλει στην Αντωνιέτα και την αφήνει να αποκαλυφθεί ως γυναίκα ερωμένη. Σεξ κάνει και με το σύζυγό της, αν συμπεράνουμε από την πρόσκληση στο κρεβάτι τους και τα 6 τους παιδιά. Εκεί λοιπόν, στο σπίτι της, η επαφή σκοπό έχει την απόλαυση του συζύγου και τη δική της εγκυμοσύνη. Ο Γκαμπριέλε όμως, χωρίς σεξουαλικό προσανατολισμό προς τη γυναίκα, χωρίς σκοτούρες ή επιθυμία για την οικογένεια, έχει την πολυτέλεια ή την ευκαιρία να της φανερώσει έναν κόσμο, το δικό του που τον μοιράζεται, όπου μοναδικός σκοπός δεν είναι η διαιώνιση του είδους, αλλά η απόλαυση, η συντροφικότητα, η διασκέδαση, η αγάπη ή και ο έρωτας. Η ταινία υποκύπτει στις ωρεοποιημένες δημοφιλείς απόψεις περί ομοφυλοφιλίας, αυτές που εγώ ονομάζω ηρωική εικόνα της ανδρικής ομοφυλοφιλίας. Βλέπουμε τον Γκαμπριέλε, υποθέτουμε πως με κάποιο τρόπο οι επιλογές του έγιναν φανερές στο περίγυρο, αλλά δεν βλέπουμε το παρελθόν του, τις σχέσεις του, το ψωνιστήρι, τις επιθυμίες του, τους εραστές του, την καθημερινότητά του, τους κινδύνους, τη μοναξιά του ενδεχομένως. Μόνο μια κλεφτή ματιά ρίχνουμε σε όλα αυτά, μέσα από στερεότυπα, δηλαδή οικίες εικόνες αναγνώρισης, όταν μαγειρεύει νοικοκυρεμένα και όταν στρώνει το κρεβάτι, φτιάχνει τη βαλίτσα ή χορεύει ρούμπα. Τίποτα χτυπητό, αλλά επιβεβαιώνουμε όσα παραδοσιακά συνδέονται με τα ενδιαφέροντα των ομοφυλόφιλων ανδρών ως θηλυπρεπών όντων. Την οικοκυροσύνη, την προσοχή στην καλλαισθησία, τους καλούς τρόπους, πράγματα ορατά καθώς τεντώνει την κουβέρτα στο κρεβάτι του, αφενός για να κερδίσει χρόνο και να τονίσει τον αποχαιρετισμό στη ζωή του όπως την ήξερε, και αφετέρου να υπογραμμίσει την παραδοχή αυτού που είναι, και που ίσως εν τέλει η εικόνα αυτή να είναι και μια ανάμνηση, πιστοποίηση της ταυτότητάς του, διότι ίσως έτσι θα έστρωνε τις γωνίες της κουβέρτας και η αγαπημένη του μητέρα. Η αγάπη που αποπνέει ο λόγος του ήρωα για τη μητέρα του μας δημιουργεί την υποψία ότι εκείνη ήξερε, και μάλλον θα υπέφερε αν έβλεπε το γιο της αποδιωγμένο, εξόριστο, κοινωνικό παρία. Και αν δεν ήξερε, ενδεχομένως να κράτησε μια τρυφερή στάση ευγενούς άγνοιας και προστασίας του Γκαμπριέλε από τον περίγυρο. Και βεβαίως, ερχόμαστε στο επίμαχο σημείο, το ετεροφιλόφιλο σεξ.
Εκεί που η λαϊκή ανθρωπολογία της σεξουαλικότητας ζητά την επιβεβαίωση των χαρακτηριστικών που αποενοχοποιούν και δεν καθιστούν άξιο της μοίρας του και του κοινωνικού αποκλεισμού, που δεν καθιστούν απόβλητο οποιονδήποτε μπορεί να αποδείξει ότι μοιράζεται ανδρικά ετεροφιλόφιλα χαρακτηριστικά και συμπεριφορές. Και εδώ τείνω να πω πως παρά το καλό σενάριο, το σεξ αυτό είναι πολύ αστικός μύθος. Όχι πως δεν συμβαίνει, αλλά πρέπει να αντιληφθούμε ότι τόσο για τη γυναίκα όσο και για τον άνδρα είναι προβληματικό και αποτέλεσμα φόβου, υποκρισίας και ενοχής. Επίσης, πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι ο ομοφυλόφιλος άνδρας περιφρουρεί τη σεξουαλική του ταυτότητα, μακριά από ότι μπορεί να απειλεί να του στερήσει τη θέση του ως σεξουαλικού αντικειμένου του πόθου ενός άλλου άνδρα. Διότι αυτό είναι το ζητούμενο, ο άνδρας. Η γυναίκα ίσως παρουσιάζει τον τρόμο μιας ευνουχισμένης ταύτισης που είναι ταπεινωτική. Μπορεί σε συνδυασμό με άλλα χαρακτηριστικά, μαζοχισμό για παράδειγμα, να υπάρχει μια ποικιλομορφία συμπεριφορών που να μην αποκλείει και την επαφή με γυναίκες, αλλά πιστεύω ότι μόνο έτσι ως εξαίρεση έχει νόημα να το δούμε όλο αυτό. Δεν γνωρίζουμε, όπως προείπα, την καθημερινότητα του Γκαμπριέλε. Όμως τα επίμονα τηλεφωνήματα που περιμένει με τόση λαχτάρα μας κάνουν να πιστέψουμε ότι προέρχονται από κάποιον άνθρωπο που συνδέεται μαζί του φιλικά ή ερωτικά, με τον οποίο περιδιάβαιναν την αμαρτωλή όστια του απαγορευμένου αγοραίου έρωτα. Παίρνει κουράγιο, αλλά συνειδητοποιεί και συμφιλιώνεται με το αναπόδραστο μέσα από τα τηλεφωνήματα αυτά. Και εν τέλει και προς επίρρωση της ηρωικής παραδοσιακής ματιάς του σκηνοθέτη που έλεγα νωρίτερα, ο Γκαμπριέλε θα επιδείξει σπάνιο ήθος και αξιοπρέπεια, στοιχεία που θα τον τοποθετήσουν στο πάνθεον των ανδρών, αφού μπορεί να φανεί άνδρας, δηλαδή γενναίος, μετρημένος και να αποδείξει ότι το ήθος βρίσκεται πέρα από μοντέλα σεξουαλικών συμπεριφορών. Είναι αυτό το βασικό μήνυμα της ταινίας, πιστεύω, και αυτό που δικαιώνει και ανυψώνει τον Γκαμπριέλε. Μπορεί ενώ εκτοπίζεται να συμπαραταχθεί επί της ουσίας με τους άνδρες ομοίους του, ομοίους βιολογικά, αλλά με διαφορετική έμφυλη ταυτότητα. Το ιταλικό σινεμά, δείγμα του οποίου παρακολουθήσαμε, έχει πολλούς σκηνοθέτες που προέρχονται από την γκέι σκηνή και το έργο τους είναι περισσότερο έμεσα ή άμεσα γκέι, όπως ο Βισκόντι των υπερπαραγωγών καλαισθησίας και ο Παζολίνι της σχεδόν γκροτέσκα μαζοχιστικής εικόνας της ομοφυλοφιλίας. Και βέβαια εδώ ο Έτορε Σκόλα δεν συναγωνίζεται τους ακτιβιστές εκπροσώπους της αμερικανικής avant-garde γκέι σκηνής, όπως ο Κένεθ Άγκερ, ο Τζακ Σμιθ ή ακόμη και ο Γκρέγκορι Μαρκόπουλος. Εν κατακλείδη λοιπόν, στην ταινία του Έτορε Σκόλα, βλέπουμε να αναπαράγονται τα στερεότυπα, αλλά δεν πρέπει επίσης να ξεχνάμε ότι η ιστορική εικόνα της ομοφυλοφιλίας, όπως τα έλεγε ο Γκέοτιγκέμ, δεν είναι ενιαία, αλλά όπως όλα τα ρεύματα περιθωριακών μειοψηφιών, περνούν από πολλά ασυνεχή. Το ασυνεχές εδώ ως αφηρημένος όρος, αντίθετος του continuum, όπου επαναδιαπραγματεύονται τη σχέση τους με την κοινωνία και αναδιαμορφώνουν τις τακτικές αποδοχής των κυρίαρχων κωδίκων. Όπως το κίνημα των μαύρων πέρασε από την προβολή του φολκλόρ των θρησκευτικών τελετουργικών της κοινότητας στο αίτημα της κατάργησης του κοινωνικού διαχωρισμού και από την επιθυμία της αφομοίωσης και των μεικτών γάμων στην υπογράμμιση της διαφορετικότητας, ως ότου επανήλθε με αίτημα την ισότιμη συνύπαρξη, έτσι και το LGBT κίνημα έχει να επιδείξει ποικιλία και ασυνέχεια, μύθους και αλήθειες και φυσικά στερεότυπα που λειτουργούν ως μαθησιακοί κώδικες αποδοχής εντός και εκτός κοινότητας. Δεν χρειαζόταν άλλωστε το ποιητικό έργο του Σκόλα με τον υπέροχο Μαρτσέλο Μαστρογιάννη και την εντυπωσιακή Σοφία Λόρεν να λειτουργήσει ως μανιφέστο κάποιου κινήματος, απλά, όπως κάνει η ποίηση, να φωτίσει από διαφορετική πλευρά μια κατάσταση και να αφήσει το θεατή να ονειρευτεί. Γεια σας. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στο φετινό μας αφιέρωμα, που ευτυχεί να αρχίζει με το αριστούργημα. Ακούγομαι? Πιο δυνατά. Με το αριστούργημα «Μια ξεχωριστή μέρα» του προσφάτως εκλειπώντος Έτορε Σκόλα, ο οποίος υπήρξε ένας από τους μεγάλους ποιητές του ιταλικού κινηματογράφου, όπως αναφέρει στη διαδικτυακή της έκδοση η εφημερίδα Corriere della Sera. Η ταινία αυτή ήταν υποψήφιη για το Όσκαρ ξένης ταινίας και πρώτου ανδρικού ρόλου το 1977. Ο Έτορε Σκόλα υπήρξε ένας πολιτικοποιημένος δημιουργός. Το 1976 είχε κερδίσει στο Φεστιβάλ των Κανών τον Χρυσό Φοίνικα για τη σκηνοθεσία του έργου «Βίοι, βρώμικοι και κακοί», το σενάριο του οποίου παρουσίαζε την ανθρώπινη και ηλική μιζέρια σε παραγκούπολη της Ρώμης στην αρχή της δεκαετίας του 70. Το έργο αυτό, «Μια ξεχωριστή μέρα», ανέβηκε στο θέατρο Σκρόου πριν 2 χρόνια από τον Βασίλη Νικολαίδη με τους Κάτια Γέρου και Νίκο Νίκα.
δεν θυμάμαι εάν ο ίδιος ή κάποιος αρθρογράφος σχολίασε ότι αυτή η ξεχωριστή μέρα ήταν πιο ιδιαίτερη και πιο ξεχωριστή για την Αντωνιέτα παρά για τον Γκαμπριέλε της ταινίας. Να κάτι που θα μπορούσαμε να συζητήσουμε. Για ποιον ήταν μια ξεχωριστή μέρα και γιατί. Και πριν να συνεχίσω, θα ήθελα έτσι 2-3 απαντήσεις από εσάς. Θέλει κάποιος να πει, έτσι για να βάλουμε και το κοινό ήδη στη συζήτηση, για ποιον θεωρεί ότι ήταν ξεχωριστή η μέρα και γιατί, έτσι 1-2 προτάσεις. Ναι, υπάρχει κανείς που να θέλει να πάρει το λόγο και να πει ήδη, έτσι για να ξεκινήσουμε, για ποιον θεωρεί ότι ήταν ξεχωριστή αυτή η μέρα. Ναι. Θέλετε να μιλήσετε, μπορεί κανείς να... Για τη γυναίκα. Νομίζω ότι ήταν διαθεματικό βέβαια η ταινία. Ήταν λεπτή η φύση της και ενδιαφέρουσα για θεματικές έννοιες, αλλά νομίζω ότι περισσότερο ήταν για τη γυναίκα. Για ποιο... Όταν θα φύγει, θα έχει κάποια άλλη ευκαιρία. Η γυναίκα μπορεί να μην έχει ξανά καμία άλλη ευκαιρία. Ωραία. Ήταν μια ελευθερία και μετά φεύγει. Λοιπόν, με την έννοια ότι ήταν μία μοναδική μέρα, δεν θα αργήσω πολύ γρήγορα, μόνο κάνα δύο. Ναι, εσείς. Δύο λόγια για τους δύο. Όχι, όχι, μία κυρία πίσω και μετά εσείς. Ναι, κύριε. Ναι. Νομίζω ότι ήταν και για τους δύο. Εμφανίζεται η γυναίκα να είναι πιο σημαντική, αλλά νομίζω υπάρχει ένα στοιχείο στην αρχή που μας δείχνει τον ήρωα, τον Γκαμπριέλ, να θέλει να αυτοκτονήσει. Και νομίζω στη συνέχεια λέει ότι το ότι ήρθε η Αντωνιέτα του έδειξε ξανά τον δρόμο της ζωής. Άρα νομίζω και γι' αυτόν ήταν μια ξεχωριστή μέρα, σε αυτό το σύνορο ανάμεσα στο θάνατο και τη ζωή. Και ο κύριος Ψημάρας και... Εγώ νομίζω και για τους δύο, αλλά θα δίδα και τόνο στον άντρα, γιατί αυτός, όπως το είπε πάρα πολύ σωστά, ήταν στην απελπισία του και ξεκίνησε μια καινούργια ζωή. Η άλλη της έτυχε κάτι το οποίο της άλλαξε ίσως και δεν ξέρουμε το τέλος. Θα μπορούσε να συνεχίσει τη ζωή της έτσι. Αλλά γι' αυτόν ήταν τελείως ξεχωριστή. Ωραία. Και δεν περίμενε να κάνει έρωτα και με μια γυναίκα. Δηλαδή και αυτό του συνέβη και αυτό. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ και τους τρεις. Θα πω εγώ 5 λεπτά και θα συνεχίσουμε μετά, θα μπορέσουμε να συζητήσουμε κι άλλο, για να μην αρχίσει από τώρα. Ναι. Αρχικά λοιπόν, όπως έγινε πολύ σαφές, γιατί ο σκηνοθέτης έδωσε και πολύ χρόνο από την ταινία, η 8η Μαΐου του 1938 ήταν μια ξεχωριστή μέρα για όλους τους Ιταλούς, για το φασιστικό καθεστώς της Ιταλίας και όλους τους κατοίκους της Ρώμης που έσπευσαν να παρακολουθήσουν την παρέλαση προς τιμή του Αδόλφου Χίτλερ στην πρώτη επίσκεψή του στη χώρα τους. Από εκεί προέρχεται και το ηχητικό πλαίσιο της ταινίας. Η γεμάτη στόμφο ραδιοφωνική και μεγαφωνική αναμετάδοση της παρέλασης που εξελίσσεται ως ένα πέτρινο σκηνικό στο θέατρο του κόσμου, όπου εντάσσεται και αγωνίζεται να βρει χώρο για να ανθίσει η ιδιαίτερη μικρή ιστορία των δύο πρωταγωνιστών. Η Αντωνιέτα εμφανίζεται πρώτη ως η καταπιεσμένη νοικοκυρά, η παραμελημένη σύζυγος ενός φασίστα, έχοντας γύρω της παιδιά, το σύζυγο και ατελείωτη εργασία. Ο Γκαμπριέλε εμφανίζεται μετά. Εμφανίζεται έχοντας χάσει τη δουλειά του, όπως είπατε, με το πιστόλι δίπλα του. Είναι ένας εκφωνητής ραδιοφώνου που λόγω της ομοφιλοφιλίας του έχει αποδιωχθεί και θα πάει αργότερα, όπως θα δούμε, στη Σαρδινία, σε στρατόπεδο συγκέντρωσης. Είναι μόνος του σε ένα διαμέρισμα άδειο από ανθρώπους. Εδώ είναι η μοναξιά που είπε η κυρία Χασιώτη, που εμφανίζεται στην ταινία γύρω από τον Γκαμπριέλε. Πολλά βιβλία, αλλά μόνο μια ανθρώπινη φωνή από το τηλέφωνο, που μάλιστα του λέει «Διάλεξα κάποιον που είναι θλιμμένος». Ένα πουλί, μία μάινα, αποτελεί το συνδετικό κρίκο ανάμεσα σε αυτούς τους δύο ανθρώπους, που η έξοδος από το σύνηθες χωροχρονικό πλαίσιο, καθώς όλοι έχουν φύγει για να πάνε στην παρέλαση, μας θυμίζει λίγο τον Παράδεισο. Το παραπάνω, αλλά και η γοητεία των δύο πρωταγωνιστών, μια φυσικά όχι τυχαία επιλογή του σκηνοθέτη, μας ετοιμάζει για ένα τρυφερό ετεροφιλόφιλο ρομάντζο. Αλλά γι' αυτό η ταινία είναι ένα αριστούργημα, ότι δεν πέφτει στο κλισέ
της αριστουργηματικής απόδοσης ενός ρομάντσου, αλλά προσπαθεί να δώσει τη σχέση μιας ετεροφιλόφιλης γυναίκας με έναν ομοφιλόφιλο άντρα. Μία πολύ δύσκολη σχέση. Έχουμε δύο πάρα πολύ καλούς ηθοποιούς που πέτυχαν σε δύο κόντρα ρόλους, ξεφεύγοντας από τα στερεότυπα, να ξεδιπλώσουν όχι μόνο τη χαμηλόφωνη μελαγχολία των χαρακτήρων, αλλά και τη ζωντάνια και την παιδικότητα που διέσωζαν μέσα τους. Είναι χαρακτηριστικές οι σκηνές. Όταν, ας πούμε, αυτή λέει αεροπλάνα και τρέχει με μία παιδικότητα να δει τα αεροπλάνα. Όταν αυτός κάνει πατίνι και έχει μία παιδιάστικη χαρά στο πρόσωπό του. Αλλά μπόρεσαν να δώσουν και τις συγκρούσεις που υπάρχουν μέσα σε μία τέτοια συνάντηση, μιας ετεροφιλόφιλης γυναίκας, επαναλαμβάνω, με έναν ομοφιλόφιλο άντρα, και τη βία που μπορεί να συνοδεύει την τρυφερότητα και την ανθρωπιά στη συνεννόησή τους. Η Λόρεν, ακριβώς επειδή είναι μια ετεροφιλόφιλη γυναίκα, άθελά της, με εσωτερική λογική βέβαια για τον δικό της τον ψυχισμό, προσδοκά, αν και φαίνεται να αντιδρά, ένα ρομάντσο όπου ο Μαστρογιάννη, όπως όλοι οι άντρες, όπως του λέει στη σκηνή στην ταράτσα, από την αρχή του πρωινού τη θέλει για το κορμί της και προετοιμάζει το να την αγκαλιάσει, την ερωτική του επίθεση. Η παρουσία του, η κίνησή του, θυμηθείτε την έξοχη ρούμπα που χορεύει, είναι ένας ιδανικός μεσογειακός εραστής, τροφοδοτεί τις προσμονές και τις φαντασιώσεις της, και τις δικές μας επίσης. Όμως ο Γκαμπριέλ είναι ομοφιλόφιλος και αναπόδραστα απογοητεύει όλες αυτές τις προσδοκίες. Δεν μπορεί να τις ικανοποιήσει. Θυμώνει που αυτή προσδοκά κάτι τέτοιο από αυτόν και της φωνάζει «Εγώ δεν είμαι σύζυγος, πατέρας και στρατιώτης, κατάλαβες πολύ καλά», της λέει όταν αυτή αρνείται να καταλάβει. Την κυνηγάει φωνάζοντας ίσως ένα μοναδικό, ξεχωριστό λοιπόν για αυτόν, ξέσπασμα θυμού και επιθετικότητας, που επιτρέπει στον εαυτό του, όταν είναι μαζί με την επίσης ταπεινωμένη, αλλά και πολύ συναισθηματική Αντωνιέτα, αυτός που είναι υποχρεωμένος κατά τα άλλα να κρατά μυστική τη σεξουαλική του κλίση. Η αρχική φροηδική θέση στο κείμενο για τον Ντα Βίντσι ήταν ότι ο ομοφιλόφιλος άντρας ταυτίζεται με τη μητέρα του και αναζητά άντρες να αγαπήσει όπως η μητέρα του αγάπησε αυτόν. Στην κατοπινή ψυχαναλυτική βιβλιογραφία περιγράφεται συνήθως ότι ο μελλοντικός ομοφιλόφιλος μεγαλώνει ως αγόρι κοντά σε μια μητέρα υπερπροστατευτική, κυριαρχική, απαιτητική, αποκλειστική στην αγάπη της και σαγηνευτική, που του δείχνει ότι τον προτιμά από τον πατέρα και τον κάνει σύμμαχό της εναντίον του. Ο πατέρας περιγράφεται συνήθως ως απόν συναισθηματικά, αλλά πολύ συχνά και κυριολεκτικά. Αυτό το στερεότυπο αναπαράγεται και στην ταινία. Έτσι μιλάει ο Γκαμπριέλε για τη μητέρα του, μια καταπληκτική γυναίκα, και ένας πατέρας που η μόνη απόφαση που πήρε ήταν να απουσιάζει. Κάτω από μια τέτοια επίδραση, το ειδιπόδιο σύμπλεγμα παραμένει άλυτο. Αν ο πατέρας είναι το αγαπόμενο αντικείμενο, τότε η μητέρα είναι η αντίζηλος. Και η επιθετικότητα προς αυτήν και τη γυναίκα γενικότερα είναι δύσκολη, ακριβώς γιατί έχει βιωθεί με τέτοιον δυναμικό τρόπο. Αλλά η αναγνώριση και η έκφραση της επιθετικότητας προς τη γυναίκα γενικότερα αποτελεί μια απαραίτητη συνιστόσα για τον ομοφιλόφιλο άντρα, που μόνο αν επιληθεί θα υπάρξει το άνοιγμα του δρόμου για μια ενήλικη ομοφιλόφιλη σχέση με έναν άλλον άντρα. Αν δεν επιληθεί αυτή η διπόδια κατάσταση, το παιδί μπορεί να παλινδρομήσει σε μια προηγούμενη φάση της ψυχοσεξουαλικής του ανάπτυξης, όπου κυριαρχεί η αποφυγή του αντικειμένου. Οι πρώτες απόπειρες περί της αιτιολογίας της ομοφιλοφιλίας, που όπως είπε και η κυρία Χασιώτη δεν είναι αυτές που κράτησαν το ενδιαφέρον του σκηνοθέτη σε αυτή την ταινία, συνοδεύτηκαν από κλινικό υλικό, που αυτό μας ενδιαφέρει σε αυτή την ταινία, που τονίζει το άγχος που νιώθει ο ομοφιλόφιλος άνδρας στην εγκύτητα και ιδίως στην εγκύτητα με μία γυναίκα, καθώς η εγκύτητα αυτή ανακοινεί αποθυμένες συγκρούσεις με μια μητέρα που υπήρξε ταυτόχρονα ευχάριστη και τοξική, συνήθως υπερβολικά διαγερτική για το γιο της. Ένα γιο που, καθώς δεν ακολουθεί τα άλλα αγόρια σε παιχνίδια ανταγωνισμού και ομών συμπεριφορών, διακρίνεται για την τρυφερότητα και την ευαισθησία του, όπως και διακρίνεται και ο Γκαμπριέλε σε αυτή την ταινία. Αυτός μοιάζει να καταλαβαίνει την Αντωνιέτα πολύ καλύτερα από ό,τι καταλαβαίνει αυτή αυτόν. Μπορεί να την παρακολουθήσει στο άλμπουμ της, μπορεί να την ρωτήσει πώς νιώθει που είναι γυναίκα, μπορεί να ενδιαφερθεί για τον ψυχισμό της περισσότερο, νομίζω,
έτσι θα πείτε και εσείς τη γνώμη σας, από ότι μπορεί αυτή να ενδιαφερθεί για το δικό του ψυχισμό και για αυτά που νιώθει αυτός μέσα στην δική του την ιδιαιτερότητα. «Σε άκουσα και σου μίλησα όλη τη μέρα σήμερα», της λέει ο Μαστρογιάννη, δείχνοντας ακριβώς την ευαισθησία του και τη δίψα του για αυτή την ανθρώπινη επικοινωνία. Είναι ίσως η απουσία ακριβώς της ομής ενορμητικής επιθυμίας για αυτήν που τον καθιστά τόσο τρυφερό και ευαίσθητο. Τόσο ικανό για συναισθητική κατανόηση της μοναξιάς της και των αδιεξόδων της. Η Λόρεν λέει ότι ποτέ δεν βίωσε έτσι τον έρωτα με τον σύζυγό της. Ήταν μια ξεχωριστή μέρα για αυτήν λοιπόν, όταν συνάντησε έναν άντρα που την είδε περισσότερο ως ένα ανθρώπινο όν και την άκουσε και της μίλησε. Αλλά η εγκύτητα γεννάει στην ετεροφιλόφιλη Λόρεν την ερωτική επιθυμία. «Σε θέλω και δεν με νοιάζουν όλα τα υπόλοιπα που μου είπες, κάν' το για μένα», του ζητάει. Παράλληλοι μονόλογοι, όχι ακριβώς, αλλά ούτε και ακριβώς διάλογος. Η Αντωνιέτα δεν μοιάζει να καταλαβαίνει τον δρόμο που δείχνει το παγωμένο βλέμμα του Μαστρογιάννη, απορροφημένη καθώς είναι από τη λιβιδινική της διεκδίκηση. Το τρομαγμένο βλέμμα του που καρφώνεται στο άπειρο, το ακινητοποιημένο πρόσωπό του, είναι σε αντίθεση τόσο με τον όλο αισθησιασμό και ειδονή πρόσωπο της Λόρεν, όσο και με το χαρούμενο και παιδικό σχεδόν βλέμμα του όταν έκανε πατίνι ή όταν την τύλιγε στο σεντόνι στην ταράτσα. Ο Μαστρογιάννη της λέει ευγενικά αλλά και αδιάφορα σε σχέση με το δικό της πάθος ότι ήταν όμορφα, αλλά αυτό δεν αλλάζει τίποτα. Δεν θα την ερωτευτεί, δεν θα την αναζητήσει όπως αυτή που στο τέλος της ημέρας παίρνει το βιβλίο που της χάρισε και το διαβάζει στο παράθυρο, κοιτάζοντάς τον να κινείται στο δωμάτιο και να φεύγει, δίχως να σηκώνει το βλέμμα του προς τα πάνω. Είναι και γι' αυτό μια ξεχωριστή μέρα, αφού στο τέλος της τον περιμένουν δυο φρουροί να τον οδηγήσουν στο πλοίο που θα τον πάει στη Σαρδινία. Άραγε, εάν δεν επίκειτο η μεταγωγή αυτή, θα τον διακατήχε η δίψα της ανθρώπινης συνάντησης, ανεξαρτήτως φίλου που μοιάζει να κίνησε όλη την ημέρα του με την Αντωνιέτα. Όπως κάθε αριστούργημα δίνει λαβή σε πολλές αναγνώσεις. Σας ευχαριστώ. Η ξεχωριστή μέρα, για την οποία μιλάει ο τίτλος του φιλμ, ξετυλίγεται μπροστά μας σε δύο πεδία. Το πρώτο είναι μια πάνδημη φασιστική γιορτή στους κεντρικούς δρόμους της Ρώμης. Πρόκειται, όπως ακούσαμε και είδαμε, για τη συνάντηση Χίτλερ-Μουσολίνι το 1938. Το δεύτερο πεδίο είναι η συνάντηση δύο ανθρώπων, μιας ηττημένης από τη ζωή νοικοκυράς, συζύγου και πολύτεκνης μητέρας και ενός υποδιωγμό, επίδοξου αυτόχειρα, ομοφυλόφιλου αντιφασίστα, στην άδεια από τους ενίκους της λαϊκή πολυκατοικία. Άδεια γιατί όλοι έχουν σπεύσει υποχρεωτικά αλλά και με έξαψη στη γιορτή. Η ταινία επικεντρώνεται στη συνάντηση αυτή, στη συνάντηση των δύο ανθρώπων που ζουν ξεχωριστά, ξεχωρισμένοι δηλαδή από τους άλλους. Μια συνάντηση που και οι δύο επιδιώκουν και οι δύο φοβούνται. Ο Γκαμπριέλ δείχνει να πασχίζει να στεγάσει σε αυτή όση πανικόβλητη ζωντάνια κουβαλάει μέσα από ένα νευρικό παιχνίδι πρικισμένου παιδιού μητέρας. Τον βλέπουμε να της μαθαίνει τα βήματα της ρούμπα, αλλά και να κάνει πατίνι μέσα στο σπίτι και να τρώει κλεφτά από τα σακολατάκια της. Αυτή τη ζωντάνια δεν φάνηκε να μπορούσε να κατανοήσει η δική του εξειδικευμένη από την ίδια μητέρα. Η μητέρα μου δεν μπορούσε ή δεν ήθελε να κρατήσει έναν άντρα, θα πει. Η Αντωνιέτα βλέπει σε εκείνον κάποιον που εκείνη υποθέτει ότι θα μπορούσε να μπαλώσει με την ερωτική του συμπεριφορά μια καταθλιπτική τρύπα στην ταυτότητά της, όχι μόνο στην κάλτσα ή τον μπαλωμένο σόρουχο που κρύβει στην ταράτσα ή στην πρόωρα φθαρμένη σεξουαλική της περηφάνεια. Ήδη πριν τη συνάντηση έχει πει μονολογώντας ότι κάθε σπίτι χρειάζεται 3 μητέρες. Μια για το συγύρισμα, μια για την κουζίνα και μια για να είναι στο κρεβάτι να κοιμάται όλη μέρα. Εκείνη θα διάλεγε την τρίτη θέση. Μια θέση ανάπαυσης και που μπορεί να ονειρευτεί, αλλά και μια θέση κατάρρευσης, αφού κανείς δεν την κρατάει. Αυτή την τρύπα πασχίζει να καλύψει με την παθιασμένη αλλά ρηχή προσκόλληση στην εικόνα του Ντούτσε, δοσμένη στο πορτρέτο εργόχειρό του που ίδια φτιάχνει με κουμπιά. Ίσως λοιπόν δεν είναι τυχαίο που η συνάντηση με τον Γκαμπριέλε ξεκινάει με τον Γκαμπριέλε να καταφέρνει να πιάσει και να της δώσει το εικόσιτο πουλί που εκείνη μόλις έχει χάσει. Σύμβολο φαλικό ή υπερτιμημένης ανόητης επαναληπτικότητας σαν φασιστικό ραδιόφωνο, αυτή η μαύρη μάινα που λέει συνεχώς λάθος το όνομα της Αντωνιέτα. Τίθεται ένα ερώτημα. Ποιο είναι το σημείο επαφής ανάμεσα στον Γκαμπριέλε και την Αντωνιέτα?
ίσως θα έλεγε κανείς να είναι αυτή η ριζική, βαθύτατη έλλειψη μιας βασικής κατανόησης που δείχνουν να βιώνουν και οι δύο πρωταγωνιστές και η συνύπαρξη της λαχτάρας για επαφή και της ανάγκης για την αποφυγή της. Η ταινία και η συζήτηση που κάνουμε ανήκουν σε ένα αφιέρωμα στην ομοφυλοφιλία. Στην ψυχαναλυτική ορολογία υπάρχει μια έννοια που αναφέρεται στην πρώιμη σχέση του παιδιού με το αντικείμενό του, τη μητέρα. Η πρωτογενής ομοφυλοφιλία. Ο όρος δεν αναφέρεται σε σεξουαλική προτίμηση ή συμπεριφορά. Εδώ το ομό, ανεξαρτήτως φύλου, αναφέρεται στην ανάγκη του παιδιού να βρει στο αντικείμενό του κάτι ομόλογο, δηλαδή λίγο μόνο διαφορετικό από το ίδιο, που ωστόσο προέρχεται από ένα διαφορετικό πρόσωπο. Αν αυτή η σχέση είναι επιτυχημένη, δια του ομόλογου, του ομό, αναγνωρίζεται βαθμία και ο άλλος, η ετερότητα, αφού το ομό ανήκει στον άλλο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η αναζήτηση μιας πρωτογενούς ομοφυλοφιλικής σχέσης, με την έννοια που τις αποδώσαμε πιο πάνω, χαρακτηρίζει σε κάποιο βαθμό και τους δύο πρωταγωνιστές. Έτσι θα μπορούσαμε ίσως να κατανοήσουμε το ότι η σκηνή της σεξουαλικής τους συνέβρεσης απέχει από τον αποπνέει ένα συντονισμένο ερωτισμό, ωστόσο αφήνει να εννοηθεί ότι καθένας από τους δυο κάτι ομόλογο προς κάποιο βασικό του αίτημα βρήκε στην επαφή του με τον άλλο. Παράξενο να βλέπεις τον εαυτό σου απέναντι, θα πει σε μια στιγμή ο Γκαμπριέλε. Δεν είναι από την άλλη τυχαίο το ότι η ετερότητα δείχνει εξοβελισμένη μέσα στη λατρεία της ρωμαλαίας υποτίθεται ομοιομορφίας που αντιπροσωπεύει η τεράστια φασιστική τελετή και στην οποία δεν χωράει παραμικρή απόκληση. Δεν είναι μόνο η επικείμενη αξιορία του διαφορετικού Γκαμπριέλε, είναι και η λιποθυμία της Αντωνιέτα όταν αντίκρισε έφυπο τον Ντούτσε. Σημειωτέων ότι κατά δήλωση της πρωταγωνίστριας Σοφία Λόρεν πρόκειται για κάτι που συνέβη πράγματι στη μητέρα της. Ενώ ότι η υπερβολική, επιθετικά σεξουαλικοποιημένη εμφάνιση του έφυπου δικτάτορα δεν έχει τίποτα το ομόλογο με την αδυναμία της Αντωνιέτα, η σχέση αποτυχάνει και εκείνη καταραίει και λιποθυμάει. Ούτε είναι συμπτωματικό το ότι το βιβλίο που θα κρατήσει η Αντωνιέτα ως δώρο του Γκαμπριέλε είναι οι τρεις ομοτοφύλακες. Πέρα από το ότι πρόκειται για ένα βασικό παιδικό ανάγνωσμα, το βιβλίο αναφέρεται στην ομόφυλη βαθιά φιλία 4 διαφορετικών μεταξύ τους νέων. Κάτι σαν λογοτεχνικό ομόλογο τη συνάντηση του Γκαμπριέλε και της Αντωνιέτα. Θα μπορούσε ασφαλώς κανείς να πει πολλά περισσότερα σε αυτή τη γραμμή. Θα ήθελα ωστόσο να αναφερθώ κλείνοντας σε ένα ιδιαίτερο στοιχείο που αναδίδει κατ' εμέ η ταινία με τα καφέ γκρίζα της χρώματα και τους ήδη θρυλικούς το 1977 ως κινηματογραφικό ζευγάρι πρωταγωνιστές, Λόραν και Μαστρογιάννη, εδώ σε ρόλους ξεχασμένων της ζωής. Σημειωτέων ότι ο Μαστρογιάννη είχε δηλώσει ότι είναι η πιο αγαπημένη του ταινία αυτή μετά το 8,5. Ποιο στοιχείο εννοώ? Εννοώ την νοσταλγία. Αυτή πηγάζει βέβαια από πολλά στοιχεία της ταινίας. Τους καφέ γκρίζους τόνους, το ρόλο του ραδιοφώνου, το μεταλλικό κουβά που βλέπουμε στο μάζεμα των ρούχων στην ταράτσα, τη θυρωρό. Ωστόσο, κυρίως τροφοδοτείται από τις ερμηνείες των δύο πρωταγωνιστών. Η θλιμμένη, μισοζισμένη λαχτάρα στο βλέμμα της Αντωνιέτα και το ανήσυχο, γεμάτο έγνοια ξάφνιασμα σε εκείνο του Γκαμπριέλε, μπορεί και να φέρνουν στο μυαλό τη μακρινή, μυθική εκείνη εποχή του καθενός, όπου η συνάντηση ή η μη συνάντηση με το ομόλογο αποτελούσαν ένα πραγματικό ενδεχόμενο και μαζί ένα ζήτημα σχεδόν ζωής και θανάτου. Σας ευχαριστώ.